Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Χαίρετε. Επειδή παρέρχονται τα χρόνια και η μνήμη ασθενή, άρα εγώ τα έχω βιώσει και στο πετσί μου, αλλά και ο Άρης ακόμα περισσότερο το βιώνει, φτάνοντας στο σημείο να παίξει σήμερα στη Γάμα Εθνική, να ξεφτυλίζει το σύλλογος, να ξεφτυλίζονται οι οπαδοί και όλα μας τα πιστεύω. Αν θέλετε να σας βοηθήσω λίγο στο κομμάτι αυτό, γιατί και ο Αλέξης τα θυμάται, αλλά έχουν παρέλθει αρκετά χρόνια από τότε. Ναι. Ο Άρης καταρχάς πληρώνει, όπως είπατε σωστά, το πρώτο του τίμημα ότι το 2009 δεν έκανε μια διοίκηση πρωτοδικείου και έκανε μια αιρετή διοίκηση, φορτώνοντας στην πλάτη του όλα αυτά τα ποσά τα οποία ήρθαν στην πλάτη του Άρη. Γιατί είχε πάρθει τότε αυτή η απόφαση, αυτό λέγαμε τον Άλεξ τώρα. Γιατί... Αυτή η απόφαση ελήφθη τότε πρώτον γιατί θέλαμε να εξηγιάνουμε την εταιρεία και αυτό ήταν ο στόχος και ο σκοπός και αυτό θα γινόταν μόνο αν έμπαιναν όλα τα χρέη σε ρυθμίσεις, γιατί βάζοντας τα χρέη σε ρυθμίσεις μπορέσαμε και συμβιβάσαμε και κάποια ποσά με κάποιες εκτόσεις προς αυξήσεων και προστήματα τα οποία μπαίναν τότε στα χρέη αυτά. Ναι. Πήραμε από τα διοικητικά δικαστήρια στα οποία ήταν κάποιες υποχρεώσεις της ΠΑΕ, τις κάναμε αναστολή, τις πήραμε πίσω προκειμένου να τις συμβιβάσουμε, να τις ρυθμίσουμε, γιατί πιστεύαμε ότι ο Άρης με τη δυναμική που έχει και με την Ελλάδα που υπήρχε τότε έπρεπε να μπει σε ένα βάθος χρόνου εξυγίανσης για να μπορέσει επιτέλους να φτάσει κάποια στιγμή να μην δημιουργεί νέα χρέη, αλλά να είναι μια εξυγειαμένη ΠΑΕ. Ναι. Αυτή ήταν η λογική και η φιλοσοφία που είχαμε εμείς σαν διοίκηση τότε. Ναι. Συν το ότι οι φορείς τότε, γιατί αν θέλετε ξέρεις, βάζουν υπογραφή ο Ζαμπέτος Αθανασιάδης κτλ. Αλλά πάρα πολύ ωραία επικοινωνιακά, ο καθένας έπαιζε το δικό του το κομμάτι. Ότι εμείς δεν πρέπει να κάνουμε πρωτοδικείο, κάνουν μόνο οι άλλοι κτλ. Ένα συνολικό λοιπόν θέμα ήταν αυτό. Ναι. Το 2 λοιπόν 9 μπαίνουμε σε μια τέτοια διαδικασία και επειδή λέγονται πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, όπως για το αν τα είπαμε στον κόσμο, το Άρη δεν τα είπαμε. Το 2009 να υπενθυμίσω όταν αναλάβαμε και να καταλάβετε πόσο επικίνδυνος είναι ο Λάμπρος Κόρδας, όταν φτάνει στο σημείο με μηνύει εμένα για υποθέσεις ιστών, Λόντατσι κτλ. Πρέπει να του πω απλά και μόνο, και αν κληθώ, στον ανακριτή, ότι τότε δεν ήμουν καν διευθύνων σύμβουλος. Εγώ ανέλαβα το Δεκέμβριο του 2009. Και οι υποθέσεις αυτές όλες εξελιχθήκανε τον Ιούνιο και τον Ιούλιο και τον Αύγουστο του 2009. Άρα κακώς με βρίζει, άρα κακώς με μηνύει και άρα κακώς αναπαράγουν και όλα τα υπόλοιπα site, might, χωρίς καμία, επιβεβαίωση ή διασταύρωση των πληροφοριών τους για το αν ισχύουν όλα αυτά. Ένας απλός άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει τα τετρακτενούμενα του συλλόγου μπορεί κάλλιστα να βρει ότι εγώ ανέλαβα δράση τον Δεκέμβριο του 2012. Ναι. Ερχόμαστε λοιπόν ότι τότε, και γιατί ανέλαβα το Δεκέμβριο, 17 Μαΐου ήταν εκλογές το 9, ανέλαβα το Δεκέμβριο καθότι ούτε μετοχολόγια, ούτε πρακτικά γενικών συνελεύσεων, ούτε ανακοινώσεις του ΓΕΜΗ, ούτε ανακοινώσεις του Υπουργείου Εμπορίου υπήρχαν, ούτε το μετοχολόγιο ήταν τακτοποιημένο. Τίποτα από τα διαδικαστικά θέματα για την αντικατάσταση της διοίκησης δεν είχε γίνει τα προηγούμενα χρόνια. Οπότε όλα αυτά τα διαδικαστικά θέματα μας πήραν αρκετό χρονικό διάστημα για να μπορέσουμε τον Δεκέμβριο πλέον να αναλάβουμε την διοίκηση επίσημα, ενώ είχαμε κερδίσει εκλογές το Μάιο. Και η ομάδα από το Μάιο μέχρι τον Δεκέμβριο ήταν με την παρετηθήσα διοίκηση την προηγούμενη του Σκόρδα. Είχε φύγει δηλαδή ο Σκόρδας, ήταν ο Αθανασιάδης, Μπεκιάρης, Γιώρης και το μέλος του ΑΣΥΓΜΑ και αυτή συνεχίζεται μέχρι τον Δεκέμβριο που εμείς αναλάβαμε. Γιατί λοιπόν δεν τα είπαμε, γιατί ούτε εμείς είχαμε εικόνα και κανείς δεν είχε εικόνα την πραγματική του λογιστήριου, η οποία εικόνα για να καταλάβετε το 2011 το έχει παραδεχτεί και ο Σκόρδας από το δικό του site και από το δικό του ραδιόφωνο και εφημερίδα που είχε τότε. Ναι. Γιατί το 666 έχει και ρημάδι αριθμό αυτή η απόφαση. Ήταν απόφαση συμβιβασμού και περαίωσης, για όσους ξέρουν από φορολογικά θέματα ή από εφορίες, περαίωση είναι μια διαδικασία που λες ότι συμβιβάζουμε το ποσά αυτά και τα λοιπά για να κλείσουμε τις φορολογικές χρήσεις. Το 6, 7, 8 και 9 την κλείσαμε το 2011. Δηλαδή 1,5 χρόνο, ναι, αφού ήμασταν διοίκηση, πήγαμε εμείς και κλείσαμε περαιώνοντας τις φορολογικές χρήσεις του 6, 7, 8, 9. Η οποία περαίωση δεν έχει εξοφληθεί, πληρωνόταν από εμάς μέχρι και το Σεπτέμβριο του 2012, όταν και εκδιωχθήκαμε μετά τον Οκτώβριο-Νοέμβριο, και μέχρι εκείνο το σημείο πληρωνότανε. Εάν δεν πληρωθεί το υπόλοιπο της ρύθμισης, ναι, και για κάποιο χύψη λόγο αναβιώσει η ΠΑΕ, η παλιά,
γιατί σημαίνει στην Ελλάδα ζούμε, έτσι. Σήμερα βλέπει λοιπόν κατάφατσα κάποιος αποφάσεις οι οποίες έχουν ληφθεί από το 11. Γιατί θα σας πω στη συνέχεια. Όταν λοιπόν εμείς περιώνουμε το 11, να πούμε τι στον κόσμο το 9. Όταν εμείς δεν ξέραμε καν το τι γίνεται μέσα εκεί σε αυτή τη διαδικασία, καθότι και λογικό ήταν, το λογιστή ήταν μια χαρά ενημερωμένο, τακτοποιημένο σε πολλά άλλα θέματα, αλλά στο κομμάτι της φορολογίας, όταν έρχεται το 11 η εφορία να σου πει, έλα να κλείσουμε τη χρήση του 6789, αυτό δεν μπορεί να το προβλέψει κανείς σε ποιο βαθμό θα φτάσει. Επίσης το 2011, επειδή λένε πολλοί δεν τα είπαμε, το 2011 στην απολογιστική μας συνέντευξη της πρώτης θητείας μας, 9 με 11, τα είπαμε μια χαρά. Και νούμερα διαβάσαμε στον κόσμο του Άρη και το άνοιγμα της εταιρείας το διαβάσαμε στον κόσμο του Άρη και του είπαμε ότι τα χρέη ήταν στα 15 εκατομμύρια και είπαμε ότι έχουμε ρυθμίσει και ότι πληρώνουμε και ότι θα συνεχίσουμε να πληρώνουμε και έσοδα από την UEFA πήγανε κανονικότατα στα ταμεία του δημοσίου για να αποπληρωθούν πολύ μεγάλος όγκος χρημάτων προηγούμενων χρήσεων. Αλλά στην Ελλάδα αρέσει να του λες την αλήθεια που θέλει ο άλλος να ακούσει και όχι την πραγματική αλήθεια η οποία είναι και μία και μοναδική. Για να φτάσουμε λοιπόν το 11, γιατί πολλά πράγματα δεν τα ξέρει ο κόσμος. Το 2011 όταν πολεμούσαμε για να πάρουμε αδειοδότηση, ναι. Όπου τότε η απόφαση περί μία αδειοδότηση των ομάδων δεν ήταν να μην κάνεις μεταγραφές πάνω από 24, ήταν η πτώση στη ΔΕΛΤΑ Εθνική. Εμείς λοιπόν το καλοκαίρι του 11 πήραμε 28 Ιουνίου εν μέσω ψηφίσματος του πρώτου μνημονίου στο Σύνταγμα με δακρυγόνα και οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό και θα πω ότι ο Άρης ποτέ δεν είχε στήριξη από την πολιτική. Ποτέ. Ξέρετε τα πει ποτέ. Ποτέ. Μα ποτέ. Και ενώ παρακαλούσαμε ότι έπρεπε να πάρουμε φορολογική ρημότητα γιατί ήταν απαραίτητη η ομάδα να παίξει στο πρωτάθλημα και έπρεπε να την πάρουμε μέχρι τις 30 Ιουνίου να κατατεθεί στο φάκελο αδειοδότησης του 11, δεν υδρώνει κανενός στο αυτή. Και να είναι καλά, να το πω και δημόσια, δύο βουλευτές, ο Θωμάς Ρομπόπουλος και ο κ. Αρβανιτήρης από Κυλκής, οι οποίοι δεν κάναν τίποτα, κάναν το αυτονόητο, απλά παρακαλέσανε στο Υπουργείο μια επιτροπή η οποία συνεδριάζει όποτε θέλει εκείνη, να συνεδριάσει 28 του μηνός, γιατί δεν γίνεται να συνεδριάσουν, ξέρω εγώ, στις 1η Ιουλίου, καθότι εμείς 30 Ιουνίου έπρεπε να έχουμε φορολογική ημερότητα. Και όταν φτάσεις με το μαχαίρι στο λαιμό 28 του μηνός και 30 πρέπει να έχεις αδειοδότηση, γιατί τελείως πας ΔΕΛΤΑ Εθνική, καταλαβαίνετε ποια ήταν η πίεση. Δόξα τω Θεώ τα καταφέραμε, δόξα τω Θεώ τα συνεχίσαμε. Και μια επικοινωνιακή λυθιότητα την οποία ανέπτυξε ένας άνθρωπος ο οποίος έχασε την καρέκλα το 9 και στεναχωρέθηκε πολύ που την έχασε γιατί θα ήθελα να ήταν ο επόμενος πρόεδρος που θα έπαιρνε κύπελο στον Άρη με εφημερίδα και ραδιόφωνο αντιγράφοντας τον Καμπάνη. Χρησιμοποίησε τα μέσα αυτά και αυτοκαταστράφηκαν και τα μέσα αυτά δυστυχώς που θα έπρεπε να είναι στον αέρα της πόλης και στην εφημερίδα να είναι αναρτημένη στα περίπτερα για να διαβάζει ο Αργιανός το δικό του έντυπο και τη δικιά του φωνή. Έβαλε όμως τους ανθρώπους που δουλέψαν εκεί πέρα μέσα να στήσουν ένα πάρα πολύ ωραίο παραμύθι, για να μην το πω διαφορετικά, ότι στην ΠΑΕ γίνονται έσχοι, γίνονται διάφορα, γίνονται τι, δεν ξέρω εγώ τι δεν γίνεται, σε σημείο τέτοιο που έπεισε τελικά τον κόσμο, γιατί άμα σας πω και εσάς κύριε Ζαγόρα ότι έξω χιονίζει και θα σου το πω 50 φορές, στο τέλος θα λες μήπως έχει δίκιο αυτός και χιονίζει. Ναι, ναι. Ενώ έξω έχει συννεφιά σήμερα. Έτσι λοιπόν ο κόσμος δυστυχώς επίστη για αυτά τα λεγόμενα, γιατί τα υποτίθεται τα λέγανε έγκυροι άνθρωποι οι οποίοι τα λέγανε, οι οποίοι έγκυροι άνθρωποι αυτοί όλοι έχουν εξαφανιστεί γιατί δεν έχουν μούτρα να δουν ούτε τον κόσμο ούτε μας. Πετυχαίνω πολλούς από αυτούς στον δρόμο και αλλάζουν πεζοδρόμοι γιατί λένε είχες δίκιο. Τι το κάνω που είχα δίκιο. Δεν είναι θέμα δικαίωση του Ζαμπέτα, είναι θέμα καταστροφής του συλλόγου. Χιλιάδες οικογένειες αργιανές πουνάνε αυτή τη στιγμή γιατί είναι στη ΓΑΜΑ Εθνική. Εγώ δεν πάω στο γήπεδο. Και άλλοι πάρα πολλοί δεν πάνε. Και αυτοί που πάνε έχουν τρομερή αρρώστια με την ομάδα και πάνε. Αλλά ο Άρης δυστυχώς πληρώνει αυτό το επικοινωνιακό τρικάκι ότι γίνεται η καταστροφή του αιώνα στην ΠΑΕ, όταν η ΠΑΕ πλήρωσε πάνω από 8 εκατομμύρια ευρώ στην εφορία τα τελευταία χρόνια και όταν άλλη ομάδα, και άμα θέλετε να το ανοίξουμε κάποια στιγμή πιο αναλυτικά, να. Ένα μήνα πριν την αδειοδότηση τον Απρίλιο δηλαδή του 12, πήρε δάνειο με εγγυητή το ελληνικό δημόσιο 1.870.000 ευρώ. Τα είδαμε τα ματάκια μου στο Υπουργείο Οικονομικών. Αλλά ξέρετε, η εντολή της Τρόικα από τότε, από το 11, είναι όποιος δεν μπορεί να σας πληρώσει, αφήστε να πεθάνει. Έτσι λοιπόν,
Όταν αυτό το άκουσα εγώ στο Υπουργείο Οικονομικών από επίσημα χείλη, από υπάλληλο του Υπουργείου, γιατί δεν είχαμε επαφές με υπουργούς και πολιτικούς και γραμματικούς και φαρισαίους, πηγαίναμε με βάση τον νόμο. Να ρυθμίσουμε, πηγαίναμε με βάση τον νόμο να πληρώσουμε, με βάση ό,τι διαδικασίες προβλέπονταν να πληρώσουμε. Και ο Άρης ήταν ενήμερος, πλήρωνε 250.000 ευρώ μηνιαίως μέχρι και το Σεπτέμβριο του 2012, ρυθμίσεις στο δημόσιο. Να θυμίσω ότι, γιατί είπε ο Αλέξης ο Σταυρόπουλος πολύ σωστά, ότι κάποια στιγμή δεν πληρώνονταν οι παίκτες. Αυτό δεν έγινε εσκεμμένα να μην πληρώνονται οι παίκτες. Ούτε είπα εμείς θα πληρώνουμε μόνο το δημόσιο για να μην πληρώνονται οι παίκτες. Τον Ιανουάριο του 2012, όταν η ομάδα έπαιζε πρωτάθλημα και κύπελο επί συνεχόμενων ημερών με τον Ατρόμητο στην Αθήνα, και ήταν 5 μέρες στην Αθήνα, οι παίκτες είχαν πάρει υπόσχεση από εμάς ότι θα πάρουν λεφτά. Πήγε λοιπόν η ΔΟΗ ΦΑΕ με έγγραφό της προς την ΟΠΑΠ ΑΕ και έκανε κατάσχεση ισχύρας τρίτων 900.000 ευρώ για χρέη προς το δημόσιο. Τέτοιες κατασχέσεις ισχύρας τρίτων δεν έχουν γίνει για άλλες ΠΑΕ. Ναι. Γι' αυτό μιλάμε για πλήρη ανισονομία, μιλάμε για ένα ποδόσφαιρο το οποίο είναι σταθρό από πάνω σκάτω, και για να σας το ολοκληρώσω σαν εικόνα, έτσι οι παίκτες λοιπόν δεν πήραν τίποτα, τα πήρε όλα η ΔΟΗ ΦΑΕ, και οι παίκτες έμειναν κάγκελο και μας κοιτούσανε, 900.000 ευρώ πήγαν στην ΠΑΕ, στη ΦΑΕ και όχι στην ΠΑΕ, ένα ΦΥ και ένα ΠΗ άλλαξε μπροστά. Το 2012 λοιπόν ο Άρης, συμμετέχοντας σε μια επιτροπή της Λίγκας, όντας έχοντας πρόβλημα ο ίδιος και επιθυμώντας την διακαώς λύση του οικονομικού προβλήματος όλων των ΠΑΕ κατ' επέκταση του Άρη πρωτίστως, αλλά δεν μπορεί να πας μόνος σου. Αν πας μόνος σου είσαι χαμένος στα κανάλια και στα γρανάδια της πολιτικής. Πήγε λοιπόν ο Άρης και έγινε μια επιτροπή της Λίγκας όπου συμμετείχε ο Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ, Πανιόνιος, Άρης, φυσικά ως εκπρόσωποι της Λίγκας, να ζητήσουμε από τον Υπουργό Μαυραγάνη ρύθμιση των χρεών, να ζητήσει αυτοτελής φορολόγηση των συμβολέων των ποδοσφαιριστών, να ζητήσει αλλαγή όλου του καταστατικού χάρτη. Γιατί πρέπει να σας πω ότι μία ΠΑΕ είναι εξ αρχής με το καλημέρα που ανοίγει χρεωμένη, και αυτό οφείλεται στο ότι η νομοθεσία που διέπει όλες τις ποδοσφαιρικές ανώνυμες εταιρείες ξεκίνησε από το 70 και έχει μείνει απαρχαιωμένη ως τότε. Από, δηλαδή από ένα εισιτήριο 10 ευρώ τα οποία δίνει ο φύλαφλος, στην ομάδα καταλήγουν γύρω στα 4. Τα άλλα είναι ΦΠΑ, παίρνει 10% η αστυνομία, 10% ΑΣ, 3% η ΕΠΟ, 4% η Λίγκα, 2% το ταμείο του ενός, 3% το ταμείο της εφορίας. Εντάξει. Εντάξει. Πρέπει να υπάρχει ένας βλάκας ο οποίος θα βάζει συνέχεια εκατομμύρια σε ποδοσφαιρικές εταιρείες για να εξυπηρετεί ο καθένας τα συμφέροντά του όπως εκείνον τον βολεύουν. Δεν πάει έτσι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν ο Άρης από το 2011 που πήγε με την επιτροπή αυτή της Λίγκας, το 2012 συγγνώμη, στην επιτροπή κάτω στο Μαυραγάνη, το μόνο πράγμα που πήρε ήταν μια υπόσχεση, θα το δούμε, και δεν πήγε παραπάνω ο Άρης μόνος του, πήγε όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν έγινε τίποτα από τότε, δεν άλλαξε τίποτα στο νομοθετικό πλαίσιο και δεν άλλαξε τίποτα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ίσα ίσα ο Άρης είναι το θύμα εκείνης της κατάστασης του 2012, μην παίρνοντας αδειοδότηση και φτάνοντας σήμερα να παίζει στη Γάμα. Και κάποιοι άλλοι που ήταν να μην πάρουν αδειοδότηση τελικά την πήραν με μαγικό τρόπο, και όλα τα υπόλοιπα σενάρια επί πολιτικής. Ο Άρης είναι περήφανος και το δηλώνω τουλάχιστον για το χρονικό διάστημα τον οποίο το υπηρέτησα 9-12, αλλά γνωρίζω ότι και μπροστά και πίσω δεν υπήρχε τέτοια σχέση με την πολιτική. Δεν ωφελήθηκε από την πολιτική ποτέ. Και το 44 ήταν μαγιά του, γιατί ήταν νόμος του κράτους και μπήκε με βάση τον νόμο του κράτους, όπως οι υπόλοιπες ανώνυμες εταιρείες οι οποίες μπήκαν τότε το 44. Δεν υπάρχει φωτογραφική ρύθμιση για τον Άρη πουθενά. Ίσα ίσα για άλλες ομάδες υπάρχει. Μάλιστα. Και στήριξη από την πολιτική υπήρχε σε άλλες ομάδες και είναι γνωστά πλέον, βγαίνουν σιγά σιγά όλες οι αλήθειες. Το πρόβλημα είναι ότι πληρώνει ο Άρης. Άρα αυτά περίπου δεν τα είπαμε, τα είπαμε και δεν τα κάναμε, μια χαρά τα είπαμε, και όταν εγώ αναφέρθηκα το 2010 προς τον κόσμο από το δημόσιο τότε φορέα που ήταν το ραδιόφωνο Άρης FM και είπα ότι ο Άρης πάει μαθηματική ακρίβεια στο Παγόβουνο, περισσότερο είπαν Ζαμπέλης εγγραφικός. Και αυτό το είπα γιατί γνωρίζοντας το τι συμβαίνει έξω, είναι αναπόφευκτο κακό ότι θα έρθουν αυτά τα καλά και τα κακά όλα μέσα. Δεν μπορεί να έχονται μόνο τα καλά, θα έρθουν και τα κακά. Ναι. Και ήταν η Ευρώπη το 2009 άρχισε να βογκάει και εμείς εδώ λέγαμε τι λέγαμε. Ένα απόφευκτο κακό είναι. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Πήγαμε και παίξαμε με Όστρια Βιέννης. Αυτά όμως πρέπει μια μέρα να στο πω εκεί πέρα, γιατί τώρα μιλάμε μέχρι το πρωί.
Εμείς είχαμε budget 6 εκατομμύρια και έως το Ευγένης και 4. Και όταν τους είπαμε ότι έχουμε 6, μας κοιτούσανε. Γιατί δεν το προσαρμόσαμε. Γιατί αν το προσάρμοζες δεν θα έβγαινες ποτέ στην Ευρώπη. Με τα ελληνικά δεδομένα. Γιατί ανταγωνίζεσαι ομάδες οι οποίες έχουν άλλο είδους στήριξη. Και εμείς τρώμε τις άρκες μας και τα σωτικά μας στον Άρη και παίζουμε στη Γάμα Εθνική με το Φιλότα. Μάλιστα. Αντί να παίζουμε στην Ευρώπη και εμείς όπως και άλλες ομάδες. Αλέξη, αυτά ήθελα να πω. Θέλω να ρωτήσεις κάτι. Για να πούμε λίγο τα πράγματα σε μια σειρά και σε μια αλήθεια. Γιατί το να λέγεται ότι δεν τα είπαμε, ή να λέγεται ότι ήμασταν απερίσκεπτοι, ήμασταν δεν ξέρω βλάκες, δεν ξέρω τι ήμασταν, δεν ισχύει, επουδενή και ποτέ. Απλά τότε οι φορείς και δεν θέλανε τη διοίκηση Πρωτοδικείου, αλλά και ήταν άλλη Ελλάδα. Άλλη Ελλάδα ήταν το 9 και άλλη Ελλάδα ήταν το 11 ή το 12. Βάλτε μέσα σε όλο αυτό το συσχετισμό όλων αυτών των πραγμάτων που είπαμε, ότι το 12 κάνει στο Μάρο το καλοκαίρι και το Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο, τέλος Οκτωβρίου τελεσιδική ο Βόλος και η Καβάλα, φτάνοντας ο ΟΠΑΠ να λέει δεν δίνω 22 εκατομμύρια κεντρική χορηγία, δίνω 5 στη Λίγκα. Ο Άρης έχασε 3 εκατομμύρια έσοδα από εκείνη τη χρονιά. Προβλεπόμενα. Πού τι είναι, στραγάλια για να τα αναπληρώσεις. Ούτε εμείς ήμασταν με πετρελοπηγές στα σπίτια μας και στα χωράφια μας. Άρα το αν κάναμε ή δεν κάναμε, ή αν μιλήσαμε ή δεν μιλήσαμε, μιλήσαμε μια χαρά, αλλά τι έπρεπε να κάνουμε, να ρίξουμε τον Άρη τότε από το 9 στη Γάμα ή στη Δέλτα Εθνική. Θα τους άρεσε. Σήμερα πήραμε μια απόφαση να πάμε στη Γάμα για να κάνουμε, λέει, καθάριση και εξυγίανση. Ή δεν την πήραμε την απόφαση από το 9. Και παίξαμε με Boca Juniors και παίξαμε με Αθλέτικο Μαδρίτη και Manchester City. Να πηγαίναμε από τότε στη Δέλτα. Και θα ήμασταν εμείς σήμερα οι παραγοντάρες οι οποίοι κάνουν την εξυγίαση στην ομάδα. Χωρίς να αφήνω κανένα υπονοούμενο για αυτό που κάνει σήμερα η τωρινή διοίκηση του ποδοσφαιρικού τμήματος. Ναι. Γιατί να είναι να κάνουν τον αγώνα τους και όπου τους βγάλει ο Θεός. Αλέξη, θες να ρωτήσεις κάτι τον κύριο Ζαπέτα? Εσύ τα άκουσα προσεκτικά, τα έχει ξαναπεί αρκετές φορές. Τον είχαμε φιλοξενήσει και στο στούντιο, θυμίζω, στην εκπομπή, επί 2 ώρες και μας τα είχε πει τότε. Είναι γνωστό. Είναι γνωστή η άποψή του επί του. Δεν μένουν εκεί, Σαββόπουλο, όμως, ξέρετε, στα αυτιά. Yeah. Δεν μένουν γιατί μένουν αυτά που θέλουν να μείνουν από αυτό το ωραίο παραμύθι που έστεισε τότε ο κύριος Κόρδας με τους συνεργάτες του και με τους ανθρώπους γύρω του. Ότι εμείς καταστρέψαμε τον Άρη, εμείς τον ρημάξαμε τον Άρη, εμείς κατακλέψαμε τον Άρη. Για αυτά όλα τα οποία έχει κάνει μήνυση. Το αστείο της υπόθεσης είναι τα συμβόλαια του Συστών, του Βλόγκατσι και ολονών των άλλων. Τα έκανε ο ίδιος, δεν τα έκανα εγώ. Τα λέω στο απολογητικό μου υπόμενο στον ανακριτή. Και θα τα πούμε και εκεί πέρα. Και θα τα πούμε μετά και κάποια ΜΜΕ τα οποία αναπαράγουν εισαγγελικές πληροφορίες, οι οποίες πυλώνουν τα ονόματά μας, χωρίς λόγο και αιτία. Χωρίς λόγο και αιτία. Όταν δεν ήμουν καν διευθύνων σύμβουλος. Να, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάπου πρέπει να σταματήσει και θα σταματήσει προφανώς με ένδικα μέσα απέναντι στον οποιονδήποτε σπηλώνει από εδώ και πέρα τα ονόματά μας. Και όταν θα φτάσει η ώρα θα αποδειχθούν όλα αυτά φυσικά και θα τα πούμε. Ο φίλος 149 μας ακούει, λέει: ωραίος ο Ζαπέτας. Μαγιά του Άρη, λέει το 44, και ο ΠΑΟΚ λέει: μαγιά το δάνειο. Κάνει λάθος ο άνθρωπος, παιδί του, γιατί αν ο ίδιος λέει ότι το πήρε ο ΠΑΟΚ το δάνειο, εγώ δεν είπα για κανένα ΠΑΟΚ. Αν ο ίδιος ξέρει ότι το είχε πάρει ο ΠΑΟΚ το δάνειο. Καλώς μας το λέει, αλλά πρέπει να του πούμε ότι το 44 είναι νόμος του κράτους, κύριε. Και ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία να πάρει δάνειο από το ελληνικό δημόσιο με ηγητή το δημόσιο το ελληνικό, δεν νομίζω να υφίσταται. Σε κανένα νόμο του κράτους. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Ζαπέτα. Θα τα πούμε σύντομα και θα πούμε και περισσότερο. Να είστε καλά.